Καλησπέρα. Ο Λέρης ο Μπεχλέρης. Να τους κλείπε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Με λένε Χρήστο Γιάχο, κούλης εκεί. Εδώ πούλησα, εκεί. Με εκεί Χαλκίδα. Α, ορίστε. Θέλω 5 λίτρο κοκακόλα. 5 λίτρα κοκακόλα. Ναι, 5 λίτρο. Α, δεν έχω 5, το 7 έχω. Θέλω 5. Ποιος είστε? Ορίστε. Ποιος είστε? Ο Χρήστο Γιάχο, έρχομαι εκεί και τρώω. Τι θέλετε? Κάνω παραγγελία. Κάνεις παραγγελία? Ναι. Φίλε μου, είσαι άγριο. Τάκη, μίλε εσύ. Hello. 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 Ναι, σε ακούω, ναι. Θέλει κάνει παραγγελία. 5 δεν έχει. Δεν έχει 5 λίτρη. Έχει, πώς θα είναι. Έχει. Αλλά θα πάρεις πιο αργά, όχι τώρα. Πιο αργά. Τώρα θέλει, πεινάει το οικογένεια. Άμα πεινάει τώρα θα πάρεις μετά τις 1 το βράδυ. Τώρα δεν κάνουμε delivery. Κοτόπουλο. Γύρω κοτόπουλο εκεί. Ρε μαλακισμένο, ποιος είσαι? Ο Τάκης. Ο Τάκης. Ο Μοντρός. Ναι. Ξέρεις, εδώ μπορώ να βρω το αριθμό σου, Εντάξει, sorry, φίλο, κλείνω. Γεια.